το θάνατο της πατρίδας μας. Και εμείς εδώ να συμφωνήσουμε, γιατί εδώ δεν θα μας φτάνει ποτέ. Όπως είμαστε εμείς. Ακούστε, παιδιά που είστε εσείς ψηλά εκεί πέρα. Δεν πρόκειται να κάνουμε τούτ τώρα. Το τούτ θα γίνει αργότερα. Και θα γίνει τελικό. Τελικό όλο το. Είμαστε τώρα. Δεν φεύγουμε! Δεν φεύγουμε! Δεν φεύγουμε, αλήθεια! Έλα, καμπιωμάνα για το μας! Πάμε ρε! Είναι έγκλημα αυτό που κάνετε. Όχι, μπήση! Όχι, μπήση! Κάτσε εσύ το φε, είσαι πολύτιμος! Πάμε!